Έχω μαζί μου εδώ στο στούντιο τον Περιφερειακό Σύμβουλο και υπεύθυνο στρατηγικής έξυπνης εξειδίκευσης της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, τον κύριο Λικούργο Σταυρουλόπουλο. Τον καλησπερίζω. Καλησπέρα. Καλώς ήλθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστούμε που μας δίνετε την ευκαιρία να αναδεικνύουμε το έργο που γίνεται μέσα από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Δυτικής Ελλάδας. Όπως είπατε και εσείς, για να είναι πιο εύληπτο, το ΕΣΠΑ που έχουμε στον τόπο μας. Είναι ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα, ανέρχεται σε 628,5 εκατομμύρια ευρώ για την τρέχουσα περίοδο, αυξημένο μάλιστα κατά 130 εκατομμύρια σε σχέση με το 14-20, το οποίο δεν είναι ένα ενιαίο πακέτο, χωρίζεται σε συγκεκριμένους άξονες, στρατηγικές, πολιτικές, άρα και πρέπει να παρακολουθείτε στενά από τις υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, την DG Regio που είχαμε τη χαρά να φιλοξενήσουμε αυτές τις μέρες, για να δούμε ακριβώς πώς τα πάμε και πού βρισκόμαστε. Μάλιστα. Η αξιολόγηση, για να το πω έτσι, νομίζω ότι είναι σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα. Έχει περάσει ακόμα και τους στόχους. Ναι, για να τα βάλουμε σε μια σειρά. Εξηγήστε μας λίγο. Πραγματικά, όπως το λέτε, πετύχατε μια πολύ καλή επιτροπή παρακολούθησης, γρήγορη, ευσύνοπτη, με καλά αποτελέσματα. Για να μπορούμε λοιπόν να πούμε αν τα πήγαμε καλά ή όχι σε κάτι, πρέπει να το εξετάσουμε είτε σε βάθος χρόνου, ας πούμε τι κάναμε πέρσι και τι κάναμε φέτος, και σε σχέση με τα υπόλοιπα ΠΕΠ που βρισκόμαστε. Υπάρχουν συνολικά 13 περιφερειακά επιχειρησιακά προγράμματα, ένα για κάθε περιφέρεια, και έχουν απόλυτα μετρήσιμους στόχους, τις οποίες η DG Regio μετράει και ανάλογα μας κατατάσσει στο πώς πάμε. Τα αποτελέσματα λοιπόν ήταν πραγματικά εξαιρετικά συνολικά, δηλαδή έχουμε και στις εντάξεις υπερδιπλασιάσει την ταχύτητα με την οποία τρέχει το πρόγραμμα. Έχουμε δημοσιεύσει προσκλήσεις ύψους 500 εκατομμυρίων ευρώ σε σχέση με τα 628, είναι κάτι σαν 80% συνολικά. Ήδη υλοποιούνται τα προγράμματα και έχουν βελτιωθεί πολύ και τα ποσοστά στις δαπάνες. Αυτό επίσης που έχει πολύ μεγάλη σημασία και πρέπει να το λέμε και το αναδεικνύει πάντα και ο Περιφερειάρχης μας Νεκτάριος Φαρμάκης, δεν είναι μόνο να απορροφάς, να το πω απλώς τα χρήματα, να εκτελείς το πρόγραμμα. Να σας πω ένα παράδειγμα. Αν πάρουμε όλο το ΕΣΠΑ, τα 630 εκατομμύρια ευρώ, και τα κάνουμε πλατείες, αναβριτήρες, συντριβάνια, παγκάκια και πάρκ, θα φτιάξουμε μια πάρα πολύ ωραία επικράτεια για να διασκεδάζουμε, αλλά αυτό δεν συμβάλλει στην αναπτυξιακή διαδικασία. Άρα λοιπόν τα χρήματα αυτά πρέπει να διαρθρώνονται σε συγκεκριμένες πολιτικές, σε ανάπτυξη. Είναι ο πυλώνας 1 που έχει την επιχειρηματικότητα και την καινοτομία. Σε αυτό έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Επίσης βρισκόμαστε περίπου στο 80%. Έχουμε διαθέσιμα 70 εκατομμύρια και έχουμε εντάξει ήδη κάποιες πολύ καινοτόμες δράσεις, με πιο χαρακτηριστική τη στρατηγική έξυπνης εξειδίκευσης. Είναι ουσιαστικά το πάντρεμα εταιριών, επιχειρήσεων της περιοχής μας που καινοτομούν ή που θέλουν να καινοτομήσουν, μαζί με ερευνητικούς φορείς, το Πανεπιστήμιο, το Επιστημονικό Πάρκο κλπ. Ξέρετε, το οικοσύστημα καινοτομίας στην περιοχή μας έχει μια υπερ-30ετή παρουσία. Παράλληλα, έχουμε δύο πολύ σημαντικά εργαλεία στη στρατηγική για να βοηθάμε τους Δήμους. Έχουμε 19 Δήμους συνολικά στην περιφέρεια και τα εργαλεία μας είναι η ολοκληρωμένη χωρική επένδυση, η ΟΧΕ, και η βιώσιμη αστική ανάπτυξη, η ΒΑ, που είναι 4/5-9 στρατηγικές, τις οποίες τις έχουμε εξειδικεύσει πλήρως και τις 19. Έχουμε 230 εκατομμύρια περίπου για αυτή τη στρατηγική, από τα οποία τα 112 πάνε στους Δήμους εδώ της περιοχής μας. Η περιφέρεια βεβαίως δεν μπορεί να υποκαθιστά τους Δήμους, όμως μπορεί να τους βοηθήσει να υλοποιούν τη στρατηγική τους. Σε αυτή λοιπόν είμαστε στο 100% πανέτοιμοι και πήραμε και γι' αυτό τα εύσημα. Παράλληλα, δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ το κοινωνικό πρόσημο, γιατί πάνω από τους αριθμούς και πίσω απ' όλα βρίσκονται οι άνθρωποι. Το κομμάτι που αφορά στην κοινωνική βοήθεια, στην κοινωνική συνοχή, είναι το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, το οποίο ανέρχεται περίπου σε 150 εκατομμύρια ευρώ. Έχουμε ενεργοποιήσει προσκλήσεις ύψους περίπου 110 εκατομμυρίων ευρώ. Πάλι βρισκόμαστε στο 80%. Με αποτέλεσμα να έχουμε ένα ολοκληρωμένο, εμπροστοβαρές πρόγραμμα, το οποίο στους περισσότερους δείκτες, στις περισσότερες κατηγορίες μας κατατάσσει στις 3-4
5 πρώτες θέσεις. Γι' αυτό πήραμε και τα εύσημα, όπως λέτε προχτές, από τη DG Regio. Είδαμε όμως και εκπροσώπους του επιχειρηματικού κόσμου. Εκεί είδαμε τον πρόεδρο του επιμελητήριου, για παράδειγμα, Αχαΐας, γιατί υπάρχουν προγράμματα και για τις επιχειρήσεις. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως υπάρχουν προγράμματα. Εμείς θέλουμε να έχουμε συνεργασία με όλους τους φορείς και μάλιστα από την αρχή του ΕΣΠΑ χρησιμοποιούμε την έννοια της τετραπλής έλικας. Η τετραπλή έλικα τι περιλαμβάνει? Τους φορείς διακυβέρνησης, δηλαδή κεντρική κυβέρνηση, πρώτο και δεύτερο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης, την πανεπιστημιακή ερευνητική κοινότητα, το σύνολο δηλαδή της έρευνας, το οικοσύστημα καινοτομίας, ας το πούμε, επιχειρήσεις και λοιπούς φορείς, επιμελητήρια και βεβαίως την κοινωνία των πολιτών. Ξέρετε, όταν σχεδιάζαμε το τρέχον ΕΣΠΑ, κάναμε μια εξαντλητική διαδικασία πάνω από 1 χρόνο, με μια διαβούλευση στην οποία κυριολεκτικά ο καθένας μπορούσε, αν είχε κάπως να το στοιχειοθετήσει, να προτείνει ένα κομμάτι του ΕΣΠΑ να κατευθυνθεί σε μία μεριά. Και γι' αυτό ακριβώς έχουμε όλους αυτούς τους ενδιαφέροντους ποιοτικούς δείκτες που αναφέρουμε και γι' αυτό πιστεύουμε ότι θα τρέξουμε ακόμα ταχύτερα και θα έχουμε σημαντικά αποτελέσματα στην περιοχή μας. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Άκουσα και κάτι επίσης που υπόθηκε, ότι έγιναν και κάποιες αλλαγές, κάποιες παρεμβάσεις σε σχέση με τη διαδικασία. Δηλαδή, διορθωτικές κινήσεις ως προς τις διαδικασίες για να απορροφηθούν κάποια χρήματα. Όλο αυτό το οποίο έγινε μετά από παρέμβαση της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος. Γιατί όταν υλοποιείται ένα πρόγραμμα, τότε βλέπεις και κάποιες δυσκολίες, κάποια εμπόδια ή οτιδήποτε άλλο. Ισχύει κάτι τέτοιο? Ναι, και ευχαριστώ πραγματικά που το λέτε, γιατί η αιχμή του δώρατος υλοποίησης του ΕΣΠΑ είναι η διαχειριστική αρχή της περιφέρειας. Η ειδική υπηρεσία διαχείρισης, βλέπω από πίσω και το βίντεο που έχετε με την προϊσταμένη, την κυρία Φαναριώτου. Έχει μια ομάδα με 50 τεχνοκράτες, θα έλεγα, οι οποίοι ξέρουν αρκετά καλά τις δενταλώδεις διαδικασίες, τις τεχνικές υλοποιήσεις, ναι, οι οποίες καλό θα ήταν κάποια στιγμή να απλοποιηθούν και συνέχεια δουλεύουμε σε συνεργασία με την DG Regio γι' αυτό και έχουμε καταφέρει, να το πω απλά, να ξεκολλήσουμε πολλές τέτοιες διαδικασίες με αποτέλεσμα να τρέχει καλά και το ΕΣΠΑ. Και παράλληλα ανακοινώθηκε και με μεγάλη χαρά το ακούσαμε, γιατί είχε προτείνει ο ίδιος ο Περιφερειάρχης 2 καινούριες δράσεις. Το ένα είναι το affordable housing που λέμε και στο χωριό μου. Είναι επιδότηση του ενοικίου σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, φοιτητές κλπ. Αυτό πλέον από τα επίσημα χείλη της Κομισιόν πρόκειται να εγκριθεί. Και το δεύτερο είναι μια στρατηγική για τις καινοτόμες τεχνολογίες, το λεγόμενο πρόγραμμα STEP, το οποίο επίσης θέλουμε να το εντάξουμε. Πήραμε το πράσινο φως και στην επικείμενη αναθεώρηση του ΕΣΠΑ θα έχουμε την ευκαιρία να υλοποιήσουμε αυτές τις 2 δράσεις, η οποία βλέπετε η μία αφορά το κοινωνικό πρότυπο και η άλλη το αμιγώς αναπτυξιακό πρόσημο που θέλουμε να έχουμε ως περιοχή. Ακούγοντας όλα αυτά, και καλό είναι να το πούμε ότι για το πώς όλα αυτά τα οποία δίνονται σε έργα, υποδομές, σε προγράμματα, σε επιχειρήσεις, στον κοινωνικό κομμάτι, στην επιχειρηματικότητα, στην καινοτομία, σου λέει ο απλός πολίτης πώς φτάνει σε μένα. Νομίζω ότι η απάντηση με την επιδότηση έρχεται με την επιδότηση ενοικίου, έτσι, για τις ευάλωτες ομάδες. Φαντάζομαι θα υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία και συγκεκριμένα κριτήρια, το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό. Είναι ένα θέμα το οποίο το αντιμετωπίζει το μεγαλύτερο μέλος του πληθυσμού όσον αφορά τη στέγη, πανελλαδικά και στην περιοχή μας. Έχετε απόλυτο δίκιο και ειδικά τώρα που βρισκόμαστε σε περίοδο που νέοι φοιτητές έρχονται, όλοι μας έχουμε οχλήσεις από φίλους από όλη την επικράτεια, μην έχουμε κανένα διαμερισματάκι να τους βολέψουμε. Σε χαμηλή τιμή, κύριε. Σε χαμηλή τιμή. Δυστυχώς, αν ήταν σε ψηλή θα το κανονίζαμε αμέσως. Και κάτι άλλο που πολύ σωστά αναφέρεται, γιατί λέει, ακούει ο κόσμος 630 εκατομμύρια, ακούει κονδύλια από εδώ και από εκεί και σου λέει πού είναι, θέλω να δω αυτά αποτελέσματα. Ένας μετρήσιμος στόχος. Αυτή τη στιγμή περιμένουμε τις μετρήσεις, αλλά σε σχέση με το 2019 που είχαμε ανεργία 24,1% περιφερειακά, την περσινή χρονιά, αφού βλέπαμε τα νούμερα και τα ξανατσεκάραμε να δούμε αν είναι αλήθεια, είχε πέσει σε μονοψήφιο νούμερο, στο 9,9%.
Και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στην προηγούμενη πρόσκληση που βγάλαμε για καινοτόμα επιχειρηματικότητα, είχαμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα που θα ήταν χαρά μας επίσης κάποια στιγμή να τα δείξουμε και να τα αναδείξουμε με τεχνολογίες εχμής, ενδιαφέρουσες προτάσεις στην αγροδιατροφή, στις τεχνολογίες πληροφορικής και ούτω καθεξής. Αλλά αυτό που μένει πάνω απ' όλα είναι ότι 66 ντόπιοι επιχειρηματίες, 120 ερευνητές και πάνω από 300 διδακτορικοί, μεταδιδακτορικοί, μεταπτυχιακοί φοιτητές εδώ της περιοχής μείνανε στον τόπο μας, δουλέψανε πάνω σε καινοτόμες ιδέες, ευημέρισαν και αυτοί και ο τόπος μας. Έτσι καταπολεμούμε το φαινόμενο brain drain, έτσι θα συνεχίσουμε να υλοποιούμε το έργο μας στο ΕΣΠΑ. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Να είστε καλά και να